καλησπέρα. Βρισκόμαστε στα γραφεία του Αθλητικού Συλλόγου Αποσπερίδες στη Νέα Σμύρνη με την πρόεδρο του Συλλόγου του Σωματείου, την Πέλη Φωστιέρη. Καλησπέρα, Πέλη. Έχετε γυρίσει από το παγκόσμιο στο cheerleading στην Αμερική και βλέπω εδώ πέρα είσαστε γεμάτες κύπελα και μετάλλια. Ναι, είναι τα μωρά μας αυτά. Είναι δεύτερη θέση ασημένιο μετάλλιο στο πρωτάθλημα cheerleading. Αυτό έτσι. Ναι. Και αυτά τα δύο είναι ασημένια μετάλλια στο παγκόσμιο κύπελο του cheerleading. Όλες μας οι ομάδες καταφέραν και βγήκαν στη δεύτερη θέση. Ομάδες από τι κατηγορίες ηλικιών είναι αυτά? Το πρωτάθλημα είναι 16 χρονών και πάνω, είναι ανδρών γυναικών. Το κύπελο είναι το ντουέτο μας, η Άννα με τη Θωμαή, ανδρών γυναικών και αυτή η κατηγορία. Και το άλλο το κύπελο είναι 12-15 ετών, τα μικρούλια μας. Τα μικρά σας. Τα συναισθήματα γυρνώντας ποια είναι? Πώς αισθάνεστε? Η αλήθεια είναι ότι δεν περιγράφονται με λόγια τα συναισθήματα. Είμαι πάρα πολύ περήφανη, πάρα πολύ χαρούμενη, ευγνώμων για όλα αυτά που πετύχανε όλα τα παιδιά. Είναι κάτι που περιμένατε? Αυτά δηλαδή έτσι τα... Ο πρώτος μας στόχος πάντα όταν πάμε στο παγκόσμιο ή στο ευρωπαϊκό είναι να περάσουμε στους τελικούς. Ο πρώτος στόχος. Ο οποίος επιτεύχθηκε στην έκτη θέση ήταν, οι δύο ομάδες ήταν στην έκτη θέση και στην 8η θέση ήταν το ντουέτο από τις 10 που περνάνε. Μεγάλος ανταγωνισμός. Καταφέραμε όμως, περάσαμε και την επόμενη μέρα που ήταν η τελική, με τη βοήθεια της προπονήτριας, οι ομάδες πήγαν πάρα πολύ καλά, με αποτέλεσμα τη μεγάλη μας την ομάδα που πήρε δεύτερη θέση, από 6 πήγε 2. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει στην κατηγορία αυτή. Έχει γίνει μόνο στο ακροβατικό. Για ανατροπή μεγάλη. Πολύ μεγάλη ανατροπή και αφήσαμε πίσω πολύ μεγάλες χώρες. Όπως? Το Εκουαδόρ, που είναι πάντα στα μετάλλια, που είναι τρίτο. Έχουν παράδοση μεγάλη. Ναι, το Εκουαδόρ, η Αυστραλία, το Μεξικό, η Ταϊλάνδη. Φαντάζομαι έχουν και προπονητήρια, χώρους που τα παιδιά... Ναι, δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε σε αυτό. Εμείς είμαστε πάρα πολύ πίσω σε αυτό. Δεν έχουμε προπονητήρια, δεν έχουμε χώρους, όχι μόνο εδώ στη Νέα Σμύρνη. Όλα τα σωματεία είναι, όλη η Αθήνα είναι έτσι, όλη η Ελλάδα. Οπότε κάτι που σας λείπει και θα θέλατε να αποκατασταθεί έτσι για την πιο ομαλή καθημερινότητά σας στην αθλητική, ας πούμε ότι είναι ένας χώρος για να σας φιλοξενεί και να μπορείτε να ένα προπονητήριο, μια αίθουσα μεγάλη, με κάποιες προδιαγραφές του αθλήματός μας, που θα μπορούσαν αυτά τα παιδιά να προχωρήσουν και τα παιδιά που έρχονται να μπορούν να κατακτήσουν τέτοιους στόχους. Και αυτό που λέμε τώρα να έρχονται, έχουμε και πια το άθλημα από το 27-28 γίνεται και Ολυμπιακό. Έχει πάρει ήδη την Ολυμπιακή αναγνώριση από τη Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή. Θα μπει το 32. Το 32. Οπότε έχετε μπροστά σας. Έχουμε, γιατί πρέπει να ετοιμαστούν οι ομάδες. Να φτιάχνετε φουρνιές. Τώρα επόμενος στόχος, ο άμεσος επόμενος στόχος ποιος είναι? Είναι το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα τον Ιούνιο, που από εκεί παίρνουμε τις προκρίσεις για παγκόσμιο και ευρωπαϊκό, και τον Ιούλιο είναι το ευρωπαϊκό, που θα πάνε οι ίδιες οι ομάδες που πήγαν στο παγκόσμιο, τα ίδια παιδιά, και ευχόμαστε να γυρίσουμε πάλι με τέτοια μετάλλια ή και άλλου χρώματος. Χρυσά εννοώ. Οπότε μέσα στο καλοκαίρι έχετε μεγάλη ακόμα διαδρομή. Έχουμε 3 πολύ σοβαρούς αγώνες. Έχουμε και ένα Πανελλήνιο Ζευγαριών που εκεί έχει προκρίσεις για ευρωπαϊκό και παγκόσμιο. Από εδώ και πέρα είμαστε λίγο ζόρικα σε αγώνες. Ωραία, να σας ευχηθούμε όλα να πάνε καλά, να πάρετε το χρυσό στο πανευρωπαϊκό και ό,τι άλλο στη συνέχεια θελήσετε. Και είμαστε τυχερές, έχουμε ακούσει ήδη 2 φορές τον εθνικό ύμνο σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, στο περσινό. 2 εθνικούς ύμνους ακούσαμε, 2 χρυσά, και εύχομαι και φέτος να ξανακούσουμε πάλι τον εθνικό ύμνο. Μακάρι, σας το ευχόμαστε κι εμείς. Και να μας δοθεί ευκαιρία και μέσω της Ένωσης να μας κάνετε περήφανες για τα κορίτσια μας στη Νέα Σμύρνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Άννα, καλησπέρα. Καταφέρατε και πήρατε το δεύτερο παγκόσμιο στο cheerleading, στο παγκόσμιο στην Αμερική. Ο ρόλος ως προπονήτρια έχει ξεκινήσει εξ αρχής ως προπονήτρια ή η σταδιοδρομία σου εδώ πέρα είναι
έχει... Ναι, ξεκίνησα ως αθλήτρια στο σύλλογο, μπήκα το 2018. Εξ αρχής το άθλημα ήταν λίγο πιο έτσι θα πω χαλαρό, ερχόμασταν, κάναμε προπόνηση, μας άρεσε πολύ αυτό που κάναμε. Και αργότερα, το 2019 αναγνωρίστηκε από το ελληνικό κράτος ως άθλημα και ξεκίνησαν να γίνονται λίγο πιο έτσι έντονες προπονήσεις, πιο εντατικές, ας πούμε, πιο σοβαρές. Και το 2021 αναγνωρίστηκε κιόλας από την Ολυμπιακή Επιτροπή ως Ολυμπιακό άθλημα. Εγώ ξεκίνησα ως αθλήτρια το 2018. Εδώ από αυτό το σύλλογο, ναι, από αυτό το σύλλογο κανονικά, από εδώ πάντα. Και το 2018 με 19 με τη νέα σεζόν, δηλαδή άρχισα να προπονώ πιο μικρές ομάδες. Δηλαδή ξεκίνησα σιγά σιγά και πρώτη φορά ανέλαβα τη μεγάλη την ομάδα μετά το 22, με το που τελείωσε η σεζόν του 22 και ξεκίνησε η καινούργια 22-23. Ανέλαβα την ομάδα αυτή που βγήκε τώρα δεύτερη στο παγκόσμιο. Κάνω περίπου 4 χρόνια προπόνηση μαζί τους. Είναι πάρα πολύ ωραίο όλη αυτή η εξέλιξη που υπάρχει από το πώς ξεκίνησαν τα παιδιά, πώς εξελίχθηκαν, που έχουν φτάσει μέχρι τώρα. Αντίστοιχα και η εξέλιξη και των αθλητών αλλά και των παιδιών που είχαν ξεκινήσει στην αρχή ως χόμπι και μετά ξεκίνησαν να σοβαρεύουν πολύ. Οπότε, ναι, ξεκίνησα ως αθλήτρια, έγινα και εγώ προπονήτρια και είμαι πολύ ευχαριστημένη θα πω, από το αποτέλεσμα των παιδιών. Συνεχίζεις ακόμα να αθλείς και να παίρνεις μέρος σε αγώνες? Φέτος, στο παγκόσμιο του 26, επειδή κάθε χρόνο κατεβαίνω με τον ντουέτο μου, είτε στο παγκόσμιο είτε στα πανελλήνια, φέτος ήταν η τελευταία μου φορά ως αθλήτρια. Ως αθλήτρια. Ναι, οπότε αρχίζω και πιάνω το όλο story τώρα ως προπονήτρια. Τα προηγούμενα χρόνια είχα κατέβει και με την ομάδα το 2018 μέχρι και το 2022 και αργότερα μετά το 2022 ξεκίνησα μόνο με τον ντουέτο. Υπήρχαν πολλές επιτυχίες και με τον ντουέτο, δηλαδή βγήκαμε τρίτη στο παγκόσμιο το 2024, έχουμε βγει 2 φορές στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα και άλλες 3 φορές σε ευρωπαϊκές λίγκες πρώτες. Έχουμε πάρει και 3 πανελλήνια, οπότε νομίζω ότι έπρεπε να κλείσει κάπως ωραίο ο κύκλος και έκλεισαμε το φετινό παγκόσμιο. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, σαν αθλήτρια έχεις κατακτήσει ό,τι υπάρχει. Ό,τι μπορώ, ναι. Ωραία, και έχεις ξεκινήσει και σαν προπονήτρια με πολύ μεγάλες επιτυχίες. Ναι. Ήθελα να το πιάσω και σαν προπονήτρια. Νομίζω ότι μου άρεσε από πάντα να προπονώ ομάδες. Απλά ειδικά τώρα φέτος που είδαμε και το αποτέλεσμα των παιδιών που οι κόποι τους ανταμείφθηκαν, θεωρώ ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, όσο περνάει ο καιρός, καταλαβαίνω ότι μου αρέσει και πιο πολύ προπονητική πάνω σε αυτό το κομμάτι. Οπότε τώρα ο στόχος είναι το χρυσό. Κάποια στιγμή θα ήθελα να ακούσω τον εθνικό ύμνο στο παγκόσμιο. Δεν το κρύβω αυτό, η αλήθεια είναι. Είναι πολύ μεγάλος αυτός ο στόχος. Είτε από μένα είτε γενικότερα θα ήθελα να ακούσω τον εθνικό ύμνο. Είναι πάρα πολύ ωραίο να ακούσω τον εθνικό ύμνο. Δηλαδή και φέτος και πέρσι στο ευρωπαϊκό στη Σλοβενία, η ίδια ομάδα που κατέκτησε φέτος το ασημένιο μετάλλιο κατέκτησε το χρυσό στο ευρωπαϊκό στη Σλοβενία. Ναι. Και είναι τρομερό επίτευγμα να ακούς τον εθνικό ύμνο. Να βλέπεις την ελληνική σημαία να είναι στο βάθρο, ας πούμε. Οπότε θα ήθελα αυτός να ήταν ένας από τους μεγάλους μου στόχους. Όχι ακατόρθωτος, αλλά δύσκολος. Εσύ δεν είχες τώρα την τύχη να είσαστε και μέσα σαν Ολυμπιακό άθλημα να αγωνιστείτε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Όμως οι επόμενες φουρνιές σαν προπονήτρια θα σε δούμε εκεί πέρα. Μακάρι, κάτι. μακάρι. Το σίγουρο είναι ότι οι επόμενες γενιές πιστεύω θα έχουν αυτή την ευκαιρία για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θα ήθελα βασικά γιατί είναι πολύ ωραίο άθλημα και θα ήθελα να γίνει όλο αυτό το πράγμα και τα παιδιά να αρχίσουν να το κάνουν αυτό επαγγελματικά και να κατεβαίνουν σε αυτούς τους αγώνες. Τώρα εγώ σαν προπονήτρια μακάρι. Εγώ προσπαθώ να κάνω το καλύτερο που μπορώ. Εμείς θα σου ευχηθούμε τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο να πάνε όλα έτσι όπως έχουν ξεκινήσει περίφημα. Ευχαριστώ πολύ. Και γιατί όχι να δούμε και το χρυσό σε Ολυμπιακούς Αγώνες. Μακάρι. Μακάρι. Wow. Μακάρι.